Άχιθος.gr εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε survival games στον Bad Lion, στο map Έτσι λοιπόν. σε κάποιο λόγο μου εξαφανίστηκε από δίπλα το Bad Lion. Άλλας. Και άλλαξες να και το, μου recording program, αυτά θα τα λες στο βίντεο γιατί... Ναι. Α, ναι, άλλαξα recording program. Του έλεγα κάναμε fraps, όχι DX story. Αλλά. DX story και action, αλλά τώρα κάνουμε fraps και μ' αρέσει για κάποιο λόγο το fraps, είναι καλό. Επίσης εσύ το πήρες αυτό το chest. Για κάποιο λόγο συναντηθήκαμε χωρίς να το θέλαμε. Το θέλει αυτό, θέλει, θα βγει. Έλα. Εντάξει, άντε, record να βγει. Ακολούθα Δεν θα να σου βάλω τώρα δηλαδή τέτοιο. Έλα, που σου άφησα εκεί πέρα πράγμα. Οκ. Όχι, καλό είναι αυτό. Ένας τύπος. Πού, έρχομαι. Τίποτα, δεν έχει sword λογικά. Μπορεί να Άρα μην έχει και sword. Κάτσε, πίσω. Όπα! Όρθιος. Δεν πειράζει. Αγκάριφτος. Α, θέλω να το σκοτώσω. Πάμε. Όχι, θέλω να το σκοτώσω. Α, Α, τον έπιασα, τον πήρα κι άλλο hit. Ένα hit είναι. Αϊ! Α, είναι άλλο ένα. Όχι ρε! Δεν πειράζει, πάω για το chest στο tier 2. Κάτσε, πώς ανεβαίνεις για το tier 2, δεν θυμάμαι. Μισό, κάτσε. Λοιπόν, ανεβαίνεις εδώ, από ό,τι θυμάμαι. Κάτσε. Ωραία, το σκότωσα. Σπάς αυτό, Τώρα πας πάω εδώ. στο... Κάτσε μισό, το βάζω λίγο fancy. Έλα. Για να βλέπω το τέτοιο. Πάρε αυτό που σου πέταξα. Τι διαφορά έχει το fast με το fancy. Γιατί έχει ένα tier 2 κάπου σε ένα δέντρο. Ναι, γενικά τι διαφορά έχει. Όχι, διαφορά? σου δείχνει τα leaves. Να κουνιούνται. Όχι, σου δείχνει μέσα από τα leaves, sorry. Σοβαρά. Ναι ρε. Και έχει ένα tier 2 κάπου και το θέλω. Κάτσε, πού είναι το tier 2 ρε, κάπου σε αυτό το δέντρο νομίζω εκεί είναι, αλλά πώς πας. Οκ, το πήγα, νομίζω ναι. Έλα εδώ. Εγώ πάρω το πάνω. Οκ, ένα diamond. Αν έχεις και εσύ ένα θα ήταν... Θα το κοιμούσω και τώρα το βγάζω το fancy γιατί δεν το χρειάζομαι. Πια. Ωραία, θα βγει record αυτή τη φορά, το νιώθω. Ναι ρε φίλε, να βγει. Αυτό θέλω. Είναι 20η προσπάθεια. Μία δεν έκανε record, μία μπούκαρη μάνα του στο δωμάτιο. Ναι, όντως. Ωραίες στιγμές. Καλή φάση ρε κουμπάρι. Ναι, καλή Ρε φάση. φίλε, σοβαρά τώρα, δεν θα πήρε κανένας αυτό. Το πιο συνηθισμένο route στο SD4 και δεν το πήρε κανένας. Όντως. Easy. Okay. Full iron. Σε περιμένω κάτω αν μπορείς, αν θες. Έχω full iron. Σου έχω και για σένα. Τώρα δεν ξέρω τι θες εσύ, τα παίρνω όλα. Πάντα αυτό κάνω, τα παίρνω όλα. Ναι, πάρτα, γιατί δεν θέλει και ο άλλος. Όχι. Γιατί θα με νιάξει εμένα τη θέση σύρβερ μια ρίκο. Εσύ απλά με παρακάλεσες να έρθει στο record σου φίλε για να νικήσεις εύκολα το game να σε κουβαλήσω. Δεν τα λέμε για τα 100 ευρώ που σου υποσχέθηκα, δεν τα λέμε αυτά, δεν τα λέμε. Δεν τα λέμε ρε φίλε, αλλά εγώ τα θέλω μέχρι αύριο να πάρω ένα ψωμί να φάω, εντάξει. Εγώ σε παρακάλεσα ρε, εσύ δεν μου είπες, ή εσύ μου είπες, διάσε με σε παρακαλώ, θέλω να κάνεις record. Λοιπόν, πάρε αυτό. Πες μου ότι δεν χρειάζεσαι τίποτα. Εντάξει, κοίταξε. Χρειάζομαι ποτάκι. Γιατί μου τις φάει τόσο πολύ αυτό. Γιατί σε ξανά έκανα. Δεν έχω πολύ food εγώ, δεν κομπλές. Ούτε εγώ έχω αυτό, καθόλου. Σοβαρά. Ναι, εγώ δεν έχω καθόλου. Επίσης αυτό το textbook που χρησιμοποιώ είναι το Infinite 16x16 του Finish Graphics, το οποίο είναι λίγο αλλαγμένο από μένα, π.χ. τα gapples κυρίως. Τίποτα δεν άλλαξε, απλά πήρε ένα έτοιμο τέτοιο. Ναι, όχι. Αλλά αυτά τα πήρανε. Θα δεις, αν πάρω ένα gapple θα δεις ότι είναι όντως δικό μου. Στο έδειξα κιόλας πριν κινεί το gapple. Όχι, πάμε. Πάμε γιατί αρμάν. Δεν έχω και topic να συζητήσω για σήμερα. Ότι άλλαξες recording. Ναι, αυτό. Άλλαξα recording program, κάνουμε το fraps. Κάνω επίσης με 40 fps. Άμα έχεις, έχω και Steam. Μπορώ να κάνω 60 fps, αλλά το θέλω σίγουρο. Το θέλω σίγουρο ρε παιδί μου, δεν ξέρω γιατί. Φίλε, δεν αξίζει να κάνεις 60 fps, δεν αλλάζει κάτι, εντάξει. Είναι full καλύτερη ποιότητα. Βασικά, άμα δεν έχεις καλό τέτοιο. Δεν έχουμε τίποτα και πάμε deathmatch και θα πεθάνουμε. Τι δεν έχουμε τίποτα ρε χαζός. Εγώ δεν χρειάζομαι full iron για να σκοτώσω ένα full iron. Χρειάζομαι αυτό που έχω για να σκοτώσω ένα full iron. Χρειάζεσαι και ένα hit από μένα. Όχι εντάξει. Όχι, Λοιπόν. Είσαι εσύ από εκεί θα... Οι άλλοι που είναι, γιατί δεν τους βλέπω.
Είναι ένας δίπλα σου. Ή θα σοβαρά. εμφανιστούν, ξέρω εγώ, Δίπλα δίπλα μου, μου. δεξιά μου. Επίσης κάποιος φάνηκε από μέσα το ακούσεις. Λοιπόν, Όχι, Τρόπε. νάτος. μη, όχι κιόλας εσύ. Όχι ρε, τούρους, να έχει και έτσι. Και από την αδερφή μου από μέσα. Το ξέρω ρε φίλε. Μισό, περίμενε, μη πας. Όχι ρε, ένα hit του ρίχνω και κάνω back. Λέω. Επίσης ακούγεται κάτι από μέσα. Βάλε τις. Οκ, και επιστρέψαμε. Sorry, αυτή τη διακοπή. Ήταν πολύ μικρή. Ρε φίλε, είναι πολύ τέτοιος. Δε. Σκότσο. Λοιπόν. Full iron είσαι. Ναι, Ναι. ναι. Μισό. Κάτι θα το όμως. Φόρα το. Ναι, ποιο. Α, έχεις chain. Μισό να Το βάλω. ίδιο είμαστε. Όχι, Δεν βασικά, εγώ δεν έχω τέτοιο. Έλα, πάρε αυτό, πάρε Τώρα αυτό, πάρε είμαστε αυτό. εκεί. Τώρα είμαστε. Είχα. Λοιπόν, iron sword. Κάτσε, να, Πάρε Iron iron sword. οκ. FNS να λέει 0 στα 64, ένα τέτοιο και ρόντ. Και ακούτε κάτι από μέσα. Μόλις. Πάμε. Μισό. Πάμε. Μου λείπει ένα χάρταλα, 1,5 χάρταλα γιόλα. Φυκάμε. 3, 2, 1, πάμε. Και... νίκησε ο Πετρομάριος, γιατί όχι. Κάνω Θα το ανεβάσω πίκαξ. το record. Θέλω να κάνω πίκαξη. Γιατί πίκαξ. Είχα 30 Α. diamonds όντως. Λέω. Χαμένος. Λοιπόν, τι έχεις να πεις τίποτα? Έχω να πω, σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσετε το βίντεο του Αχιλλέα, γιατί χάρη σε αυτό θα αγοράσω ένα ψωμάκι με 10%. Δεν τα λέμε αυτά. Εννοώ, ξέρεις τώρα. Α, ναι, είπαμε να μην τα πούμε, εντάξει. Ναι, Ούτε ότι θα μου κάτσει. Όχι, εντάξει, κλείσει το βίντεο. όχι. Ήμουν ο Αχίθος και θα λέμε... Α, επίσης, το thumbnail που βλέπετε είναι πολύ ωραίο, μου το έφτιαξε ο Τσμίτσος.gr, Γιώργο Μίτσος.gr, τέλος πάντων, που είναι GFX. Το outro μου το έφτιαξε ο Πετρομάριος, συν το intro μου το έφτιαξε ο Πετρομάριος. Το Πετρομάριο θα είναι ούτως ή άλλως στο description και του Γιώργο Μίτσου, αν θέλετε να πάρετε να το τσεκάρετε. Είναι ο GFXer μου, ναι, Easy. ναι. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας. Easy. Γιατί λέω easy, ναι και Δεν γεια. ξέρω. Γεια. Και αυτό είναι το γκάπλ που έχω αλλάξει και αυτό είναι το γκάπλ και το apple είναι ακριβώς, είναι τελείως άσπρο. Σαν τα